Στην Ουάσιγκτον, η οικογένεια Ομπάμα υποδέχεται παιδάκια ντυμένα ξωτικά και δίνει τις ευχές της για καλές και ευτυχισμένες γιορτές. Ο Ομπάμα, η σύζυγός του Μισελ και οι δυο τους κόρες παρακολούθησαν την ετήσια εορταστική συναυλία προς τιμήν του Εθνικού Παιδικού Ιατρικού Κέντρου, όπου το παρόν έδωσε ακόμη και ο αμφιλεγόμενος νοτιοκορεάτης ράπερ Σάι. Let's keep them in our prayers and follow Christ's calling to love one another as he has loved all of us. Merry Christmas, everybody. God bless you and God bless these United States of America. Στην Ιταλία της οικονομικής και πολιτικής κρίσης η αγορά παραμένει το επίκεντρο των ημερών, καθώς παρά τη στενότητα οι Ιταλοί κάνουν τα ψώνια τους. Πολλοί είναι αυτοί που εναποθέτουν τις ελπίδες τους για καλύτερες ημέρες στον πιο δημοφιλή Άγιο των ημερών, τον Άι Βασίλη. Γι' αυτό και αφήνουν τα σημειώματά τους στο χριστουγεννιάτικο δέντρο σε κεντρική πλατεία. Παρόμοιο σκηνικό και στη Γαλλία, όπου το κυρίαρχο θέμα της χριστουγεννιάτικης περίοδου είναι προφανώς οι σεβαστές ποσότητες σοκολάτας που καταναλώνουν οι Γάλλοι κατά τη διάρκεια των εορτών. Στις αγορές προκρίνονται τα περίφημα γαλλικά αρώματα, τα διάφορα εορταστικά σουβενίρ και φυσικά ένα καλό βιβλίο.